Η ημέρα που έγινα κι εγώ λύκος. Πάντα τον φοβόμουν το λύκο. Με τα μεγάλα του δόντια και το αγριεμένο του βλέμμα είναι τόσο επιβλητικός. Ακόμη και το βράδυ στο κρεβάτι μου σκέφτομαι το λύκο. Οι μεγάλοι λένε πως οι κακοί λύκοι δεν υπάρχουν, παρά μόνο στα παραμύθια. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια. Υπάρχει ένα στο σχολείο μου. Τη λένε Μαρία και πάει παντού μαζί με την αγέλη της. Στην αρχή δεν είχα καταλάβει πως είναι λύκος. Με τα χαριτωμένα κοτσιδάκια της μου φάνηκε μάλλον συμπαθητική. Στην τάξη καθίσαμε στο ίδιο θρανείο. Νόμιζα μάλιστα πως ήμασταν και φίλες. Αλλά στο διάλειμμα εκείνη άρχισε να αλλάζει. Στα παιχνίδια μας οι λέξεις της γίνονταν σαν δόντια κοφτερά. «Χαζό Σάρλοτ!» Η αγέλη των φιλενάδων της έβαζε τα γέλια. Κάθε μέρα η Μαρία γινόταν όλο και πιο τρομακτικός λύκος. Ακόμη και αν κρυβόμουν, με μυριζόταν και με έβρισκε. «Τι άσχημο φόρεμα!» Σιγά σιγά άρχισα να νιώθω έναν μικρό κόμπο μέσα μου. Ήταν πολύ δυσάρεστο. Δεν με άφηνε να γελάσω, ούτε να παίξω, ούτε και να φάω. Και κάποιες φορές δεν με άφηνε και να κοιμηθώ. «Αν μας μαρτυρήσεις, δεν θα ξαναπαίξουμε μαζί σου. Σάρλοτ, μαρτυριάρα!» Ένα πρωί ένιωσα πως ήθελα να μείνω κάτω από τα σκεπάσματα. Ο μικρός κόμπος είχε γίνει μεσαίος κόμπος. Αλλά δεν μου έφερε πυρετό η συνάχη, ούτε και μετό. Ο γιατρός με βρήκε υγιέστατη. Οι γονείς μου δεν καταλάβαιναν, δεν ήξεραν πώς να με βοηθήσουν και όσο για μένα δεν ήθελα να το συζητήσω, ήμουν πάρα πολύ αναστατωμένη. Πήγα στη βιβλιοθήκη, πήρα ένα βιβλίο για λύκους και το διάβασα όλο μέσα σε ένα απόγευμα. Σκέφτηκα πως αν γινόμουν κι εγώ λύκος, ίσως θα μπορούσα να τραβήξω την προσοχή της Μαρίας. Σύμφωνα με το βιβλίο, η κατάλληλη στιγμή είναι όταν έχει πανσέλινο. Μα όταν ξύπνησα ήμουν ακόμα η ίδια, χαζούλα, ασχημούλα, χωρίς φίλους και με έναν κόμπο στο στομάχι μου. Γύρισα στο σχολείο και ο κόμπος δεν είχε φύγει. Και ο κόμπος μεγάλωσε ακόμα περισσότερο μόλις είδα το λύκο. Και όσο ο κόμπος μεγάλωνε, εγώ ένιωθα όλο και μικρότερη. Υπήρχαν στιγμές που ήθελα ακόμη και να εξαφανιστώ. Δεν ήθελα να παίξω άλλο με τη Μαρία, αλλά ήθελα πολύ να έχω κι εγώ καλές φίλες. Εκείνο το πρωί, στο διάλειμμα, η Μαρία έβαλε τις φωνές των Σάιμον. «Φύγε από εδώ, άχρηστε! Α, να κι Σάρλοτη χαζή!» Ο κόμπος μου άρχισε να τρέμει. Τον ένιωσα να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και να μεγαλώνει. Και ξαφνικά έβγαλα νύχια. Δόντια κοφτερά εμφανίστηκαν και ήταν η σειρά μου να βάλω τις φωνές στο Σάιμον. «Φύγε από εδώ, άχρηστε, αλλιώς θα σε κάνουμε μια χαψιά!» Η Πανσέλινος με είχε στα αλήθεια μεταμορφώσει. Η Μαρία και η αγέλη της γέλασαν με την καρδιά τους. Ο κόμπος μου είχε εξαφανιστεί και η αίσθηση πως ήμουν δυνατή και αρεστή με έκανε να νιώσω πολύ όμορφα. Πίσω στο σπίτι ο κόμπος μου επέστρεψε. Για να πω την αλήθεια, ποτέ δεν είχε εξαφανιστεί εντελώς. Απλώς είχε μεταφερθεί στο λαιμό μου. Στα μάτια του Σάιμον είχα δει τον τρόμο. Νομίζω πως και εκείνος, όπως και εγώ, φοβόταν τους λύκους. Όταν η μαμά ήρθε στο κρεβάτι και με πήρε αγκαλιά, ξέσπασα σε κλάματα. Στη ζεστή αγκαλιά της, ο κόμπος άρχισε να εξαφανίζεται. Και τότε της τα είπα όλα. Το ότι μίλησα με βοήθησε. Όταν οι λέξεις δεν είναι δόντια κοφτερά, μπορούν να σε κάνουν να νιώσεις καλύτερα. Κατάλαβα ότι όταν αισθάνεσαι ευάλωτος ή όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν τόσο καλά, ο θυμός μπορεί να σε μεταμορφώσει σε κακό λύκο. Την επόμενη μέρα είδα τη Μαρία. Την πλησίασα. «Γιατί πάντα μεταμορφώνεσαι σε κακό λύκο?» ρώτησα. Κι ύστερα γύρισα στο Σάιμον. «Δεν δίνουμε σημασία στους κακούς λύκους!»
Η ζεστασιά της φιλίας έκανε τον κόμπο μου να εξαφανιστεί. Με έναν φίλο νιώθουμε πάντα πιο δυνατοί και 2 είναι αρκετοί για να αρχίσει να φτιάχνετε μια τέλεια παρέα φίλων.